την Ελλάδα είναι να γίνει μια χώρα πιο δίκαιη. Οι πολίτες να γίνουν πιο υπεύθυνοι, για να εκλέγουν υπεύθυνους πολιτικούς, για να μπορέσουν να κυβερνήσουν μια σύγχρονη Ελλάδα, μια καλύτερη Ελλάδα. Σκέφτομαι ότι θα μπορούσαν οι Έλληνες, σαν δημιουργικός λαός που είμαστε, απλώς αντί να είμαστε ενάντια σε κάποια πράγματα και να εκφράσουμε την αντίθεσή μας, να προσπαθήσουμε να βρούμε λύσεις, να είμαστε υπέρ σε κάποια πράγματα. Δηλαδή δεν φτάνει μόνο να μη σ' αρέσει κάτι, ας πούμε. Αν θέλεις να έχεις ένα σπίτι καθαρό, δεν είναι απλώς να κάθεσαι να πεις ότι το σπίτι μου είναι βρώμικο, απλώς κάποια στιγμή πρέπει να αρχίσεις να το καθαρίζεις. Δηλαδή απλώς να σκεφτούμε με μερικές δημιουργικές λύσεις. Αυτό ήρθα να ακούσω και εδώ. Αυτό, να αλλάξει λίγο νοοτροπία και να σκεφτούμε ότι μπορούμε να κάνουμε πράγματα. Όχι απλώς να κατακρίνουμε. Αυτό που μας λείπει λοιπόν είναι να ενώσουμε αυτές τις δυνάμεις. Connecting the dots, όπως λέμε και στο κοινωνικό διαδίκτυο. Και πιστεύω ότι με το TEDx είναι μια ευκαιρία να συναντηθούν κάποιες από αυτές. Είναι καλές υποδομές από τη μια και πολύ μικροί επιχειρηματίες από την άλλη. Αυτό θα μας πάει μπροστά.